Άννα και θέλω να σας πάρω μια συνέντευξη για την περίοδο της Χούντας. Την περίοδο της Χούντας, της δικτατορίας σας, ποια ήταν η ηλικία σας? 24 ετών. Ποια ήταν η οικογενειακή σας κατάσταση? Μέτρια, μεροκάματο δούλευα. Σε ποιο μέρος της Ελλάδας ζούσατε εκείνη την περίοδο? Αττική. Ποια ήταν η οικονομική σας κατάσταση? Είπα, μεροκάματο δούλευα, δουλεύοντας και τρώγοντας που λένε. Με ποιους τρόπους και πώς αντιληφθήκατε την αλλαγή στο Σύνταγμα και τον ερχομό της Χούντας? Με τι τρόπο, είχαμε τρομοκρατία, γιατί κάμε Χούντα για οποιοδήποτε κράτος δεν είναι ότι το καλύτερο. Αλλαγή στην καθημερινότητά σας, πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και ο φόβος στο οικογενειακό σας περιβάλλον? Δεν είχα πρόβλημα κανένα. Στο φιλικό περιβάλλον? Κανένα πρόβλημα τέτοιο. Στο εργασιακό περιβάλλον? Κανένα πρόβλημα. Με ποιους τρόπους αντιμετωπίσατε τις βίαιες αυτές αλλαγές στο πολιτικό-κοινωνικό σύστημα της χώρας? Δεν ήμουν ενεργός σε τίποτα και έτσι ήρεμα. Υπάρχει ή υπήρχε κάποιο μέλος της οικογένειάς σας που βασανίστηκε, εξορίστηκε, θανατώθηκε από το καθεστώς της Χουντάς? Όχι, κανένα. Γνωρίζετε ανθρώπους που τους ασκήθηκε βία από το καθεστώς αυτό, συγγενείς ή φίλους? Όχι, δεν γνωρίζω, απλώς ακούγοντας. Ακούγοντας πολλά τέτοια. Τι θυμόσαστε σχετικά με την ελευθερία έκφρασης τα χρόνια αυτά? Τι, δεν κατάλαβα. Τι θυμόσαστε σχετικά με την ελευθερία έκφρασης τα χρόνια αυτά? Υπήρχε ελευθερία έκφρασης, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Μπορούσατε να μιλήσετε και να κινηθείτε ελεύθερα χωρίς φόβο? Όχι απόλυτα. Ποια συναισθήματα κυριαρχούσαν? Συναισθήματα υπήρχε φόβος, υπήρχε γενικά ένας φόβος. Με ποιους τρόπους καταφέρατε να επιβιώσετε και να αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση τα χρόνια της δικτατορίας, προσωπικός ή οικογενειακός? Τίποτα, γιατί όπως προείπα δεν έγινε καμιά μεταβολή στη δουλειά μου, εργασία υπήρχε και με τη δουλειά. Ποια ήταν η πολιτική σας θέση απέναντι στη δικτατορία? Ήμουν αντίθετος. Πώς βιώσατε το τέλος της δικτατορίας? Με χαρά. Ποια συναισθήματα ήταν τα κυρίαρχα? Είπα, με χαρά και αισιοδοξία προς τα μπροστά. Επέστρεψαν δικοί σας ή γνωστοί σας άνθρωποι από την εξορία? Όχι, δεν είχα κανένα γνωστό ούτε δικό μου. Περιγράψτε γεγονότα και στιγμές που έμειναν ανεξίτηλα στη μνήμη σας. Οι στιγμές που έμειναν ανεξίτηλα ήταν ότι ακουγόντουσαν ότι βασανιστήκανε και φυλακιστήκανε μαζί με τους ενόχους και αθώοι άνθρωποι. Περιγράψτε γεγονότα που άλλαξαν τη ζωή σας σε σχέση με την περίοδο της Χούντας. Δεν άλλαξε τίποτα σε μένα στη ζωή μου. Συμπεράσματα. Για ποιους λόγους οδηγήθηκε η χώρα σε δικτατορία? Για ποιους λόγους? Οι λόγοι ήταν καθαρά συνταγματικοί. Τι να πω, δικτατορία. Ποιοι οδήγησαν τη χώρα στην έξοδο από αυτή την περίοδο? Ποιοι? Ποιοι οδήγησαν τη χώρα στην έξοδο από αυτή την περίοδο? Ο λαός. Τι πρέπει να μάθουμε από αυτή την περίοδο? Να μάθουμε να μην ξανάρθει τέτοια περίοδος. Πώς πρέπει να προφυλάξουμε τη δημοκρατία? Με συνέπεια. Και τελευταία ερώτηση. Ποιοι είναι κατά τη γνώμη σας οι σύγχρονοι κίνδυνοι σε σχέση με την πολιτική πραγματικότητα των τελευταίων δεκαετιών? Δεν κατάλαβα, επανάλαβα.
Ποιοι είναι, κατά τη γνώμη σας, οι σύγχρονοι κίνδυνοι σε σχέση με την πολιτική πραγματικότητα των τελευταίων δεκαετιών? Οι κίνδυνοι που υπάρχουν σήμερα, τρομοκρατία, ναρκωτικά και τέτοια. Σας ευχαριστούμε.